Καλησπέρα, Γκασμίδια, Παυλάν εδώ, πίσω μείνω Δελταμή και ο Ρίπο, Μακαρίτη, Πάνο, Μονοπόλο, όπως θέλετε μπορείτε να το πείτε. Και είμαστε στη Λαμία σήμερα για το δεύτερο αγώνα του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Drift. Πάμε. Park Fermé, όλοι οι αγωνιζόμενοι είναι εδώ. Πάμε να χαζέσουμε άλογα, αυτοκίνητα και τον νου στον κάμεραμάν παραλίγο να πέσει. Πάμε λίγο τα 36. Πληθύνονται. Όλοι μπαίνουν στον ίδιο δρόμο σιγά σιγά. Μα σαν να είναι ενιαίο 36, ε. Όλοι θα μπείτε στον ίδιο δρόμο κάποια στιγμή. Δεν το ξέρετε ακόμα, αλλά εκεί θα καταλήξετε. Εδώ είναι η σοβαρή. Να, ο πιο σοβαρός άνθρωπος σας. Καλησπέρα. Με διπλό καφέ. Ναι, γιατί ο ένας είναι γλυκός. Νούμερο 2, 23, Λαουτάρη Παναγιώτης, 66. Και για να γίνεται η μίξη στο στόμα μέσα ή στο ποτήρι, να έχει καλύτερη γεύση. Καλύτερο δείξει. Ναι, έσπασε σήμερα αυτό, πριν πω για βαθμολογημένο. Γιατί δεν σπάει μόνο από εκεί. Πάει και γυαλιά. Και η πίστα πολύ ωραία είναι. Ωραία είναι. Εντάξει, λίγο μικρή είναι. Δεν μπορούμε να μαζέψουμε πάρα πολύ χώρα, αλλά δεν πειράζει. Στα δοκιμαστικά είχε βρόχα τον κερατά. Ναι, ναι. Σήμερα όμως δεν έχει ρίξει ούτε σταγόνα από ό,τι φαίνεται μέχρι τώρα και ούτε μάλλον προβλέπεται να παίζει βροχή. Εγώ λέω να ρίξει γιατί ήμουν καλύτερο στο προηγούμενο, πιστεύω. Οπότε πάμε στη σχολή Πριντζάκη. Αυτό πήγαινε σχολή Πριντζάκη, ξεκίνα να χορεύεις από τώρα. Ναι. Μια χαρά, μας έμαθε να πίνουμε καφέ. Πάμε να δούμε τις υπόλοιπες αγώνες. Πάμε να μάθουμε και άλλα πράγματα τώρα. Drift Pilot, 42 αυτοκίνητα. Εντάξει, ο Μαλάρα, όχι αστεία. Και... Άρρωστο. Πώς είστε, μάμα κορόλα. Τι κάνετε σήμερα. Είναι ο σπότερ μας. Σπότερ Drift Pilot. Όχι βέβαια. Είναι γούσταρα φάση. Εδώ με τα δευτέρια, με τα ρολόγια μου. Γουστάρι Drift Pilot. Αγαπάει Drift Pilot. Αγαπάω. Σποτερίστε. Λίγο απ' όλα. Ένα σπάνιο δείγμα σπότερ οδηγού είναι μισό από πάνω είναι σπότερ, από κάτω είναι οδηγός. Και λίγο μηχανικός καμιά φορά, το πρωί. Τα κάνει όλα και συμφέρει, δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά οι αδερφοί Γαρνάβοι τρέχουν και οι δύο με το ίδιο αυτοκίνητο. Έτσι, κάτω.
Α, επειδή πέρσι σε είχε βίτσα βέργα, εγώ το θυμάμαι, σου λέει πάτα, πάτα! Του κάνει τα ίδια, τώρα δεν έχει αφήσει χαλαρό. Φέτος, επειδή όσο να πει, επειδή τα καθήκοντα αυξήθηκαν και των δύο, έχουμε ξεχάσει να φέρουμε μέχρι και τα ακουστικά. Τέλειο. Το σκεφτήκαμε κάποια στιγμή, λέμε μα που μιλάγαμε πέρσι. Ναι. Μήπως το ξανακάνουμε. Λέω έχει ακουστικά, μου λέει όχι, εσύ, όχι. Τέλειο. Την επόμενη φορά. Εντάξει, την επόμενη φορά μα θέλει γκάζι, πάτα τον. Γιατί σε είχε πήξει πέρσι. Ναι, το ξέρω. Θα τα πούμε στην πορεία. Σε φτιάξει, λέει. Είμαστε μέσα, να είναι καλά οι βαθμολογητές που μας κάνανε βαθμολογητές στη θέση των βαθμολογητών. Είμαι παπαράτσι στο βέλ. Το έχω δείξει. Έλα ρε Παυλά, ο Παυλάνε ετοιμάζει το Gaz Media Vlog. Λοιπόν, είμαι εδώ πέρα πάνω μαζί με τους κριτές, οι οποίοι παρακαλάνε οι άνθρωποι για να ρίξουν ένα κατουρίμα. Είναι τόσο καλή η οργάνωση. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Έχουν πάει όλα τόσο στρωτά που δεν έχουν προλάβει ούτε να κατουρίσουν. Λέμε για υποφέρουν σε αυτό το επίπεδο πλέον. Ούτε κάποιος δεν έσπασε, δεν έγινε εκεί να μείνει κάποιος να σπρώξουμε, να πάμε να προλάβουμε, να πάμε να κατουρίσουμε τίποτα. Ρε. Δουλεύουν όλα ρολόι. Πέρασμα μετά το πέρασμα. Έχει πέρασμα. Τελικά έχει πέρασμα. Mm-hmm.
Μέχρι τώρα έχουμε πάει υπέροχα. Για 64 συμμετοχές κάναμε μόλις, για να δω το ρολόι μου, μόλις 2,5 ώρες για να κάνουμε βαθμολογημένα και στις τρεις κατηγορίες. Τα αποτελέσματα είναι καλά, λίγοι μηδενίστηκαν και πάμε για τη συνέχεια τώρα στις μάχες. Πολλά περάσματα έχουν εξοικειωθεί όλοι με την πίστα από χθες. Χθες είχαν την τύχη να έχουμε βροχή και να μην γίνουν βαθμολογημένα, γιατί η πίστα είχε γίνει πισίνα και τα σημάδια δεν φαινόντουσαν και δεν μπορούσαμε ούτε να βάψουμε. Οπότε αποφασίστηκαμε να γίνουν σήμερα και χθες ημέρα ήταν γεμάτο προπόνηση. Περισσότερα από 1000 περάσματα drift χθες. Ρεκόρ και σε αυτό. Συγχαρητήρια στην οργάνωση. Το τρέχει καλά. Μηδενικές καθυστερήσεις. Συνεχίζουμε. Και γενικά υψηλές βαθμολογίες βλέπουμε σήμερα, έτσι έχουν γίνει ωραία περάσματα. Έφταιγε και αυτό το ότι εξοικειωθήκανε πολύ τα παιδιά με την πίστα και την είδαμε. Σίγουρα, σίγουρα. Χθες ημέρα θύμιζε drift day καταρχάς, δεν θύμιζε αγώνα. Κάναμε 1200-1300 περάσματα. Πάνω από 1000 τώρα. 1300 περάσματα κάνουν οι οδηγοί, εξοικειωθήκανε. Βαθμολογίες και οδικά στη λεπτομέρεια. Πάρα πολύ καλά. Θα το ξανασκεφτούμε να έρθουμε βαθμολογητές μετά για διοργάνωση, γιατί ζηλεύουμε. Ίσως θα έρθουμε σαν οδηγοί την επόμενη φορά. Ειδικά μετά τη χθεσινή μέρα, εγώ χθες ζήλεψα τα μέγιστα, μπορώ να πω. Και τι να λέω. Μα υπήρχαν πολλοί οδηγοί που δεν κάνανε άλλα περάσματα. Λέει, εντάξει, είμαι κομπλέ. Ευχαριστήθηκα. Ναι, ευχαριστήθηκα. Δεν έχω αναλώστηκα, δεν περίμενα. Έχει νόημα, ξέρεις. Όχι και βροχή, οπότε μετά δεν κάνουν τελάστιχα. Έμεινε καμιά ζημιά και αυτά το είχαν μάθει. Το βρήκαν, εύκολη διαδρομή. Στις λεπτομέρειες θα κρυθούν. Τέλεια. Τα απαραίτητα συστατικά για έναν αγώνα και μια μετάδοση drift. Κρουασανάκι και νερό. Σοβαρά. Εδώ βλέπουμε τους πραγματικούς βαθμολογητές, δηλαδή εμάς και κάτι άλλο εδώ που έχουμε φέρει παρατρεχάμενους. Πηγαίνουμε στο brief. Καλά, όλα πήρα Max. Πήρα Max για πάει στο brief. Είσαι αθλητικός τύπος ή δεν είσαι? Λοιπόν, εκεί είναι ο πύργος των βαθμολογητών. Εκεί. Και εδώ με αμάξι. Και εδώ. Σου λέτε να κουραστώ. Να μην κουραστώ. Γι' αυτό για να μ' αφήσω να μπω μέσα. Αλλιώς δεν έμπαινα. Μένει. Λέω παιδιά, gas media. Εντάξει, μένει, όχι. Λίγο γρήγορα, γιατί έχουμε το Σπύρο το Μανί δίπλα μας, την καλύτερη διοργάνωση αγώνα drift που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Έτσι είπανε όλοι. Απλά μεταφέρω για να δώσουμε συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Δεν θα σας αποσχολήσουμε πολύ ώρα, γιατί είμαστε έτοιμοι για το briefing. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη διοργάνωση. Για τα καλά λόγια. Έχω ακούσει τα καλύτερα από όλους, πρώτον, γιατί όλοι έχουν κάνει τόσα περάσματα που το έχουν ευχαριστηθεί με την ψυχή τους, που είναι σημαντικό. Και δεύτερον, αυτό το εκπληκτικό με τον Best Vs από διαφορετικό σημείο που έχει τη ροή, να μην σταματάει καθόλου, ήταν genius. Δεν ήταν τυχαίο, έχει πέσει πολύ μελέτη σε όλα να το γνωρίζετε. Σίγουρα. Πολλές μέρες πριν. Πολύ μελέτη φαίνεται, έτσι. Και μελέτη από άνθρωπο που γνωρίζει. Πάντως, το αποτέλεσμα έχει δικαιώσει με το παραπάνω. Χαίρομαι πολύ που τα γνωρίζει. Έχουμε και πολύ καλύτερα, ξέρετε. Ακόμα έρχονται. Τέλεια. Τέλεια. Δεν θα τον απασχολήσουμε άλλο, γιατί είμαι έτοιμος να ξεκινήσει το briefing. Αναγνωρίζουμε το τι έχει συμβεί μέχρι τώρα και ελπίζουμε να δούμε και άλλα τέτοια στο μέλλον. Γιατί εντάξει, μέχρι τώρα κάτω στο σπέι. Φτου. Το drift αλλάζει. Το drift αλλάζει. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Έρχονται καλύτερες μέρες. Υπάρχει ελπίδα, παιδιά. Υπάρχει. Μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σπύρο. Λοιπόν, τέρμα το brief, είμαστε πάλι μέσα στη μέση. Πίσω εκεί είναι οι κριτές, αλλά και εγώ είμαι ο βαθμολογητής. Έχουμε ξεκινήσει μάχες, θα γίνει χαμός. Χαμός. Έχει φοβερή ροή το πράγμα. Δεν προλαβαίνεις να βλέπεις. Είναι ο ένας μετά τον άλλον συνέχεια. Είναι καταπληκτικό αυτό που έχει κάνει εδώ ο Σπύρος και η διοργάνωση. Μπράβο, μακάρι να είναι όλα έτσι σε όλους τους επόμενους αγώνες. Και καλύτερα. Γιατί είπα ότι θα κάνει και καλύτερα. Είναι τρελός. Τρελός. We'll be right back.
Συμβαίνουν και αυτά, παιδιά, μικρό τσατσαρίσματα. Δεν είναι τίποτα. Drift car. Δεν ξέρω αν το πιστεύετε ότι ο Αλμπέρτο τρέχει. Εγώ το είχα δει στο Sportal μόνο μέχρι τώρα και το βλέπω ζωντανά αυτή τη στιγμή. Ο Αλμπέρτο τρέχει μαζί με τα δάκρυά μου. Ήρθα σε μεταγραφή. Ναι. Πότε σε πειράζει. Ήρθανε καλύτερα λεφτά και είπα να αλλάξω ομάδα. Τι σε πληρώνουν, ναι. Εγώ δεν πληρώνω. Ναι, τα παιδιά με πληρώνουν. Τι έτσι, σας καρμίρες, μάνα κανένα από καλύτερα ευρώ. Θα το κλείσουμε το ρημάδι έτσι όπως πάμε. Πήγαινε χρήματα. Έλα εδώ, Μαρή. Έλα εδώ. Έλα εδώ, Μαρή. Πού είσαι εσύ, πού είσαι, γιατί είναι. Ξανά η κατηγορία D1. Λοιπόν, μεγάλες στιγμές, παιδιά είναι άλλοι πολύ μεγάλες. Αλμπέρτο είναι όντως εδώ, τον είδα ζωντανά, είναι σαν να έχει δει τη θάμπα. Αν έβλεπα τον Τζίζας να περπατάει στο νερό, δεν θα μου κάνει τόσο μεγάλη εντύπωση. Όμως, χωρίς πλάκα, πέρα από το χαβαλέ, ο Αλμπέρτο τρέχει. Ναι. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που βλέπουμε το αυτοκίνητο του 36R φέτος. Όχι απλά να είναι μάχημο, να πηγαίνει. Εντάξει, πολύ δυνατά δεν πάει. Μην τα λες τώρα επειδή είσαι μπροστά μου. Ερπετό είναι. Πάει, πάει πολύ. Το αυτοκίνητο εδώ μέσα, αλλά κάνει τη δουλειά. Αυτό δεν είναι σημαντικό. Στην κατηγορία και δεν χαλάει. Καταρχά το αυτοκίνητο είναι τέλειο, απλά ξέρουμε ότι υπολείπεται λίγο σε δύναμη για την κατηγορία. Προ το παρόν. Προ το παρόν. Κοίτα, γενικά έχουμε στο πλάνο να, αν μπορέσουμε τέλος της χρονιάς αυτής, να βάλουμε το RB, το RB 25. Αν εξακίνητρο σε σειρά μοντέρα που σκάει. Δεν λύνουν τα προβλήματα, δεν υπάρχει θέμα. Δεν θα κάνουμε extreme εφαρμογές, αλλά γύρω στα 400 λογάκια. Οπότε πιστεύω ότι ένα καλό λαστικά θα είναι ανταγωνιστικό το αυτοκίνητο. Αλλά αυτό που σου στοχεύω γενικότερα στον οδηγό, όχι στις πολλές υποδυνάμεις, αλλά στο να κάνω χιλιόμετρα που βοηθώ πολύ με το αυτοκίνητο και να συμμετέχω στους περισσότερους αγώνες και τριπτές μπορώ. Καλά. Κοίταξε, και εγώ με το αυτοκίνητο το βρίσκω ακόμα. Έτσι. Είχα να οδηγήσω. Δεν οδηγάω, άσχετα από το τι φαίνεται. Δεν οδηγάς. Όταν πας μια φορά το τετράμινο και κάνεις 6 περάσματα και 2 χρόνια, δεν είναι οδήγηση. Ναι, οδήγηση. Δηλαδή, για να είσαι ανταγωνιστικός, ναι. Μια φορά το μήνα πρέπει να κάνεις προπόνηση. Είτε στην Καρτόπιστα είτε στην Αλάνα, κάπου πρέπει να κάνεις προπόνηση. Άμα δεν κάνεις προπόνηση μια φορά το μήνα, δεν μπορείς να είσαι ανταγωνιστικός. Ωραία, και ας φτάσουμε τώρα στο σήμερα εδώ στη Λαμία, γιατί βλέπουμε κάτι το οποίο είναι λίγο μοναδικό. Είμαστε σε ένα χώρο ο οποίος έχει ξαναχρησιμοποιηθεί μόνο σαν πάση φερμέ στο WRC. Δεν τον έχουμε ξαναδεί έτσι σαν στήσιμο σε αγώνα. Μια οργάνωση από Trip Dynasty, η οποία όλοι λένε μέχρι τώρα ότι είναι πολύ καλή φάση και έχουν γίνει περάσματα. Πώς έχεις δει, πες μου λίγο την πίστα σήμερα. Κοίτα, η οργάνωση είναι όντως τρομερή. Θα συμπληρώσω όπως είπες. Πραγματικά είναι κάτι πρωτόγνωρο για αγώνα αυτό το πράγμα. Το πόσο καλά έχουν πάει όλα εδώ πέρα. Έχουμε σκέψει ότι έχω κάνει 24 περάσματα προπόνησης και στον αγώνα της Κρήτης έκανα 6. Αντιλαμβάνεσαι αυτή τη φορά. Οπότε και για μένα αλλά και για τους υπόλοιπους οδηγούς έχουν λυθεί τα χέρια τους, κάνουν πολύ καλύτερα περάσματα. Αυτό είναι καλύτερο και για τους ίδιους και για τον κόσμο. Πάμε αυτό άσχετα για τη διαδρομή με ρώτησες. Η διαδρομή είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να γίνει σε αυτόν εδώ τον χώρο, γιατί οι Αλάνες ξέρεις έχουν μέχρι εκεί, γιατί δεν έχει άλλο άσχημα από έξω. Οπότε τον έχουν εκμεταλλευτεί πλήρως τα παιδιά ώστε να γίνει διαδρομή όσο πιο γρήγορη και θεαματική γίνεται. Σχετικά σαν επίπεδο δεν είναι και πολύ δύσκολη η διαδρομή, είναι αυτή που ενδείχνεται για πάρα πολύ καλά περάσματα. Και αυτό θα δείτε στο βίντεο που συνεχίζεται παρακάτω, πάρα πολύ καλά από την τύπλα περάσματα.
Βαγγελίδη, για να δούμε. Τη διαφορά της πρόσκλησης. Γι' αυτό προτιμούμε κυρίως αγώνες σε πίστες. Είναι να βάζουμε καρφιά εξωτερικά από την πίστα μας. Κάνει έτσι. Ντουβάρια. Ντουβάρια δεν ξέρω. Καλύτερα. Ντουβάρια θα κάνει like μόνο για ανακύκλωση, να ξέρεις. Αφήσαμε δύο αυτοκίνητα. Τρία, πώς είναι. Το Starlet χάθηκε. Και στο Μαραθώνα παλιά. Το Starlet χάθηκε εντελώς. Στο Μαραθώνα το... Πέσαμε ηρωικά. Λοιπόν, κύριοι, φεύγουμε. Ήρθε ο λαγός. Πάμε για την αγκή. Εδώ παρακολουθήσατε λίγο σοβαρό bench racing από τους κριτές. Αλλά και εμάς. Είναι βαθμολογητές, θέλω να τονίσω. Και να πούμε, να τονίσω επίσης ότι είπα Ανέστη τώρα, 20 κριτές αγώνα βοηθούν τους βαθμολογητές διάσπαρτη στη διαδρομή και τους εξηγούν όπου χρειάζεται, αν πέρασαν κοντά από κάποια σημεία που έχουν βάλει, αν πέρασαν από την τρίτη ζώνη, σηκώνουν τις σημαίες όσοι είδατε το live του Sportal TV ή όσοι παρατηρείτε καλά εδώ από το vlog. Και είναι σημαντικό αυτό να το πω, γιατί είναι εξαιρετική βοήθεια για τους κριτές και νιώθω μια σιγουριά, έτσι. Έτσι!
σαν να βλέπεις τελικό Βερνίκο Λαγό, αλλά δεν θα είναι, γιατί ο Βερνίκος έχει δανείσει στα μάξι το σπονδυλίδι, οπότε πράσινο μαύρο 350Z είναι ο σπονδυλίδης. Πάμε να τους δούμε. Τι είχα πει, κύριε. Λοιπόν,
Λοιπόν, καταρχάς έχω να πω συγχαρητήρια στη διοργάνωση. Συγχαρητήρια στο σχολείο του Μαρή και του Τρίπη Dynasty για όλο αυτό το Δήμο και όσους άλλους ασχολήθηκαν. Απολαύσατε και εσείς και εμείς όλο αυτόν τον αγώνα σήμερα. Ήταν πραγματικά από τους πιο οργανωμένους αγώνες που έχει γίνει στην Ελλάδα. Που έχω τρέξει εγώ προσωπικά. Όλα γίνανε όπως έπρεπε, παιδιά. Όπως έπρεπε. Αυτό είναι αυτό. Κάνε καλά. Έπρεπε να πατήσω γκάζι. Πες μας τι είχες πάθει σήμερα. Τι έπαθα. Με μία λέξη, πώς θα χαρακτηρίζεσαι το σήμερα. Με μία λέξη. Με μία λέξη. Είμαι μεταξύ το τρέλα και το κάτω. Καταλάβαμε που το πας. Εγώ θέλω να μου εξηγήσει λίγο αν αλλάξει τα μάξια. Δηλαδή θέλω να δω και το ανάποδο. Μπορώ να δω τον Βερνίκο στο δικό σου, να δω αν θα γίνει το ίδιο. 100%. Αφού είναι αδερφός και παίχτουρας. Ο Βερνίκος, να ξέρεις, από τον προηγούμενο αγώνα τρέχει και με πιο αργό αμάξι. Το δικό μου είναι και πιο γρήγορο. Και για κάποιο λόγο κερδίζουμε με το πράσινο. Άντε βγάλε άκρη. Αυτά έχει ζωή. Πρέπει να το δώσω σε όλους. Πρέπει να το δώσω και στον γιατρό. Πρέπει να το πάρει. Γιατρέ, πράσινο. Καλά. Πρέπει να πάρετε. Και εγώ πράσινο. Όλοι πράσινο πρέπει να πάρετε. Θα σας μπερδεύουμε τελείως. Έχουμε εκλογές. Πασόκ. Πάμε για ορθόδοξες εποχές. Είναι ορθιστικό πασόκ. Τι πορτοκαλί και κίτρινο τώρα. Πράσινο μόνο. Μόνο πράσινο. Του Φεκιάς, όνομα και πράγμα. Του Φεκιάς. Λέγε. Μιλάς με τον Chris Forsberg, το φίλο σου. Λέγε. Μιλάμε τώρα, τι αρρώστια μας έχουν όλοι σήμερα. Αρκετοί. Και ένας από αυτούς, του Φεκιάς, έχει πρόβλημα τα μάξι, δεν κλείνει τον γκάζι. Έχει βάλει τούβλο πίσω από την καζιέρα. Είναι old school οδήγηση. Είναι ο νόμος. Μαλάκας καγιέρα. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Όχι μαλάκι. Θέλω λίγο αγάπη, θέλω λίγο αγάπη. Λίγο στοργή. Το αξίζει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ο Σπύρος Μανής έφυγε από τη θέση του Μαλλιά εδώ και χρόνια, εντάξει, να κάνουμε. Έφυγε από τη θέση του οδηγού, πήγε στη θέση του κριτή. Είδαμε όντως κάποιες καλές εμφανίσεις σαν κριτής, δεν μπορώ να πω. Έχουμε δει καλές εμφανίσεις και σαν οδηγός, αλλά ρε φίλε, η καλύτερη σου εμφάνιση ήταν σαν διοργανωτής. Ήταν σήμερα. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ και τον Drift Dynasty, γιατί μετά από τόσα χρόνια λέμε ότι είναι ίσως ο καλύτερος αγώνας πανελληνίου πρωταθλήματος που έχουμε πάει βόλτα. Η ροή ήταν φανταστική. Επιβεβαιώνουμε οι οδηγοί. Και οι οδηγοί. Το παίρνουμε αυτό και από τους οδηγούς, ακριβώς. Μπράβο, ελπίζω να συνεχιστεί αυτό, γιατί ξέρω ότι έχει πολύ κούραση. Και θέλω να δω πόσο θα αντέξετε. Μπράβο στην ομάδα του Drift Dynasty. Μπράβο την Alal, που αποφάσισε να συνεργαστεί μαζί σας. Που μας εμπιστεύτηκε. Και σας εμπιστεύτηκε. Ακριβώς αυτό εννοώ. Ακροπολική, διοργανώνουν το Ακρόπολης. Ακριβώς. Και μας εμπιστεύτηκε. Φοβερός ο χώρος. Νομίζω πως σήμερα πιέσαμε την Πινέζα στο χάρτη και η Λαμία μπήκε στο χώρο του Drift. Και τον Dynasty. Τον Dynasty, ναι. Εντάξει, εννοείται. Εννοείται, για να μην το ξεχνάμε. Drift Dynasty θα τα ακούτε συχνά.